Εδώ που είναι το μεγαλύτερο κτίριο το οποίο έχει καταρρεύσει. Βρισκόμαστε μπροστά από αυτό το κτίριο. Βλέπετε και τους διασώστες επάνω με τις κόκκινες φόρμες, οι οποίοι αυτή τη στιγμή έχουν σταματήσει για να ακούσουν κάποιον άνθρωπο που βρίσκεται μέσα και να τον διασώσουν. Πριν από λίγες ώρες, διέσωσαν μετά από 15 ώρες μία γυναίκα από αυτό το κτίριο. Αλλά δυστυχώς ο τραγικός απολογισμός Θεή από τη Σμύρνη όλο και ανεβαίνει. Εκεί που ήταν στην αρχή 6, μετά έγιναν 12, τώρα είμαστε στους 24 νεκρούς δυστυχώς και οι τραυματίες ξεπερνούν πλέον τους 800. Και βλέπουμε, Μαρία μου, πίσω σου περνάνε και άνδρες του στρατού, προφανώς επικουρικά, να βοηθήσουν και εκείνοι. Έτσι. Είναι εδώ της αστυνομίας, φυσικά, του στρατού, η πυροσβεστική, όπως βλέπετε, προκειμένου όλοι να βοηθήσουν. Όπως είπαμε, αυτό είναι το κτίριο, το εννιαόροφο κτίριο το οποίο κατέρευσε, το μεγαλύτερο κτίριο, η μεγαλύτερη πολυκατοικία που κατέρευσε. Υπάρχουν επίσης άλλα 8 με 9 κτίρια πολυκατοικίες που έχουν καταρρεύσει, αλλά οι περισσότεροι εγκλωβισμένοι βρίσκονται εδώ. Μάλιστα, κάποιοι κάνουν λόγο, εδώ οι αρχές κάνουν λόγο ότι περίπου είναι 30 με 40 εγκλωβισμένοι συνολικά, όχι μόνο σε αυτό το κτίριο, έτσι. Mm-hmm. Είναι δηλαδή τόσο πολύ μέσα στα κτίρια που έχουν καταρρεύσει εδώ, παρόλο που στα 8 από τα 17 κτίρια συνολικά που έχουν καταγράψει εδώ οι αρχές ότι έπεσαν, στα 8 κτίρια έχουν βγάλει τους ανθρώπους όλους έξω, άλλους ζωντανούς, άλλους τραυματισμένους, άλλους δυστυχώς νεκρούς. Αλλά στα υπόλοιπα 9 κτίρια που απομένουν υπάρχουν μέσα 30 με 40 εγκλωβισμένοι, όπως τουλάχιστον υπολογίζουν οι αρχές. Πάντως, τώρα που είναι πρωί, βέβαια, το έργο είναι ακόμη πιο εύκολο για τα σωστικά συνεργεία, γιατί όλη τη νύχτα πάλευαν με το σκοτάδι, πάλευαν με το κρύο που όσο να έχει αρχίσει και υπάρχει και εδώ στη Σμύρνη, στα παράλια. Και να πούμε, ζητώ συγγνώμη, Μαρία μου, ότι η εικόνα που βλέπουμε και αριστερά σου είναι απευθείας, είναι ζωντανή, είναι αυτή την ώρα. Αυτό που γίνεται πίσω σου το έχουμε και από άλλη κάμερα, από άλλο σημείο, τι γίνεται αυτή τη στιγμή. Αυτή τη στιγμή, λοιπόν, σκάβουν τα, βλέπω εδώ. Α, εδώ βλέπουμε και τη γυναίκα, ναι, τη στιγμή του απεγκλωβισμού, ναι, παρακαλώ. Σκάβουν, προκειμένου να απεγκλωβίσουν ενδεχομένως κάποιον άνθρωπο ή κάποιους ανθρώπους. Αυτό καταλαβαίνουμε κι εμείς, ότι γίνεται. Η μετασεισμή, Μαρία, είναι αρκετά έντονη. Είσαι εκεί αρκετές ώρες. Πώς είναι από πλευράς μετασεισμών? Μετασεισμοί μέχρι στιγμής είχαμε 21 μέχρι στιγμής. Με τον μεγαλύτερο που έχει καταγραφεί να είναι στην Έφεσο, που είναι λίγα χιλιόμετρα μακριά από τη Σμύρνη, ήταν 5,1. Οι σεισμολόγοι χθες το απόγευμα έκαναν λόγο ακόμη και για μετασεισμούς 6 Ρίχτερ, γιατί ένας έκτος σεισμός έλεγαν ότι μπορεί να δώσει πολύ ισχυρούς μετασεισμούς. Μέχρι στιγμής δεν έχει δώσει το 6 Ρίχτερ που προέβλεπαν. Είναι μέχρι 5,1 Ρίχτερ, όπως είπα. Αλλά έχει σαν να έχει καταλαγιάσει λίγο το έδαφος. Τουλάχιστον από χθες το απόγευμα μέχρι σήμερα το πρωί δεν έχουν καταγραφεί. Επειδή τώρα βγάζουν κάποιον άνθρωπο και μόλις εδώ ο κόσμος άρχισε να χειροκροτεί, ήθελα να σας δείξω αυτή Βεβαίως. Την εικόνα. Πάνω που βλέπετε οι διασώστες με τις κόκκινες. Ζωντανά το βλέπουμε, Μαρία μου. Ναι, περίγραψέ το μας. Παρακαλώ. Αυτή τη στιγμή, λοιπόν, φαίνεται ότι βγάζουν σιγά-σιγά έναν άνθρωπο. Βέβαια, σε εσάς η εικόνα μπορεί να είναι λίγο μακριά, να μην φαίνεται. Έχουμε εικόνα, Μαρία μου, και από άλλη πηγή, οπότε το βλέπουμε. Έχετε από κοντά. Έχουμε εικόνα, ωραία, ναι. Ωραία. Βλέπουμε εδώ τους ανθρώπους, τους άνδρες ασφαλείας, να σπέβδουν προς το σημείο. Εδώ είναι τα ασθενοφόρα απ' έξω. Εδώ δεν ξέρω αν βλέπετε. Ναι, τα βλέπουμε. Λοιπόν, περιμένουν έτοιμα να, όταν θα βγει αυτός ο άνθρωπος, να τον παραλάβουν και μακάρι να είναι ζωντανός, βέβαια, προκειμένου να τον μεταφέρουν σε κάποιο νοσοκομείο. Βλέπουμε ότι συνεχίζουν τα σκαπτικά μηχανήματα εδώ να γκρεμίζουν τους τοίχους αυτής της πολυκατοικίας.
Ακριβώς αυτό που λες γίνεται, Μαρία. Στην εικόνα που έχουμε εμείς από κάμερα που δείχνει ακριβώς το σημείο, είναι όλοι οι άνδρες των σωστικών συνεργείων. Ένας επάνω σκάβει και οι άλλοι από κάτω με τους κουβάδες πετάνε τα χώματα προκειμένου λίγο-λίγο να φτάσουν στο σημείο που είναι εγκλωβισμένος. Και βλέπουμε είναι δεκάδες οι διασώστες επάνω που προσπαθούν για έναν άνθρωπο ενδεχομένως. Προσπαθούν όλοι αυτοί εδώ και ώρες ίσως για να βγάλουν αυτόν τον άνθρωπο. Πάντως ήθελα να συμπληρώσω ότι και εξές το βράδυ που ήταν εδώ ο Τούρκος Υπουργός Γεωργίας και Δασών όπως ονομάζεται, ο οποίος είναι υπεύθυνος για αυτές τις καταστάσεις, ήταν και ο ίδιος διασώστης θα λέγαμε, γιατί μιλούσε με μία γυναίκα μέσα σε αυτό το κτίριο για ώρες. Της έδινε κουράγιο και της έλεγε μην ανησυχείς, θα σε βγάλουμε, είμαστε εδώ. Μιλούσε συνεχώς μαζί της στο τηλέφωνο γιατί είχε το τηλέφωνό της μαζί. Επομένως εκτελούσε και χρέη διασώστη θα μπορούσαμε να πούμε και ψυχωτή και τελικά αυτή η γυναίκα βγήκε ζωντανή μετά από 9,5 ώρες χθες το βράδυ. Και έτσι αυτό είναι το ανατριχιαστικό. Ωραία. Μαρία. Βλέπουμε από τη μία πλευρά το ασθενοφόρο που είναι σε ετοιμότητα να ξεκινήσει και από την άλλη πλευρά της εικόνας, μισό-μισό το πλάνο αυτή τη στιγμή, σε απευθεία σύνδεση της αγωνιώδης προσπάθειες των σωστικών συνεργείων. Πάνω από 20-30 άνδρες είναι εκεί πάνω. Πάνω στα χαλάσματα. Πάνω στα χαλάσματα. Για να μην σηκώνεται η σκόνη και να μπορούν να δουλέψουν και να αναπνεύσουν. Και βλέπουμε μπροστά κάνουν διευθέτηση χώρου εκεί στο ασθενοφόρο. Ας ευχηθούμε ολόψυχα να βγει ζωντανός όποιος άνθρωπος είναι εκεί. Έχεις, Μαρία, πληροφόρηση για το πόσα άτομα είναι. Μας λέει συνολικά 40 εγκλωβισμένα σε όλα τα κτίρια. Στο συγκεκριμένο, έχεις πληροφορίες για το πόσοι είναι αυτοί που βρίσκονται από κάτω? Στο συγκεκριμένο όχι. Δεν ξέρω κι αν οι αρχές γνωρίζουν πόσοι ακριβώς ήταν μέσα σε αυτό το κτίριο. Γιατί έγινε χθες το μεσημέρι ο σεισμός, την ώρα που αρκετοί άνθρωποι ήταν στις δουλειές τους, δεν ήταν όλοι μέσα σε αυτή την πολυκατοικία που ήταν οικίες περισσότερο, που ήταν σπίτια. Αλλά επειδή υπάρχουν πολλές οικογένειες, δεν ξέρουμε ακριβώς, δεν ξέρουν εδώ οι αρχές πόσοι μπορεί να βρίσκονται μέσα. Δεν ξέρουμε τουλάχιστον ακόμη. Μπορεί σε λίγη ώρα να είναι πιο καθαρά τα πράγματα. Έτσι. Όσο περνάνε οι ώρες, σίγουρα μαθαίνουν περισσότερα στοιχεία και εδώ. Μαρία μου, κρατάμε την εικόνα αυτή. Βλέπουμε. Ναι. Η προσπάθεια πόντο-πόντο, εκατοστό-εκατοστό μέσα στα χαλάσματα προκειμένου να μην χτυπηθεί περισσότερο άνθρωπος που είναι από κάτω. Βλέπουμε λοιπόν τις εικόνες αυτές.